Καλησπέρα σας. Απόψε η εκπομπή μας «Φως στο σκοτάδι» θα ρίξει φως σε ένα ακόμα καυτό κοινωνικό θέμα. Τον πληρωμένο έρωτα. Έχουμε κοντά μας την ιερόδουλο Κάτια. Καλησπέρα σας. Μια γυναίκα που πάλεψε χρόνια στο σκληρό κόσμο του αμαρτωλού πεζοδρομίου. Πόσο δίκιο έχετε. Μαζί μας είναι ακόμη και ένα νεαρό αγόρι που δεν θα δείτε το πρόσωπό του για ευνόητους λόγους. Ένα αγόρι που μπλέχτηκε στα δίχτυα της αρσενικής πορνείας. Ο Μάκης. Καλησπέρα σας. Είναι πράγματι καυτό το θέμα σας, κύριε Αντώνη μου, και σας συγχαίρω για την ωραία σας εκπομπή. Εγώ δεν έχω να πω πολλά απόψε. Απόψε θα μιλήσουν οι πρωταγωνιστές της ζωής. Μάκη. Ορίστε. Άνοιξε μας την καρδιά σου, αγόρι μου, και πες μας πώς κύλησες στο βούρκο του πληρωμένου έρωτα. Εγώ βασικά ήμουνα στα ΤΕΗ και είχα δεσμό με μια κοπέλα που την αγαπούσα, αλλά δεν είχαμε λεφτά. Προσέξτε αυτή τη λεπτομέρεια. Το χρήμα. Βέβαια. Η φτώχεια είναι η αιτία. Για συνέχισε, Μάκη. Μια μέρα που περίμενα την κοπέλα μου στη στάση, με πλησίασε ένας ευκατάστατος κύριος και με κάλεσε στο διαμέρισμά του για ένα ποτό. Και εσύ πήγες? Βέβαια, γιατί ήταν αθώος. Ναι, πήγα. Μπαίνω μέσα στο διαμέρισμα και είναι αυτός με ένα μπουρνούζι. Ο Μάκης μπήκε ανυποψίαστος. Ένα ποτό με κάλεσε να πιω. Για ένα ποτό πήγε ο άνθρωπος. Φανταστείτε τι σοκ πέρασε το παιδί. Και μου έκανε διάφορες άσεμνες χειρονομίες. Δηλαδή? Μου την πέταξε έξω και... Φανταστείτε ανομαλία ο κύριος. Και καταλαβαίνετε. Δηλαδή, τι άλλο έγινε μεταξύ σας, Μάκη? Να πω για τσιμπούκια και τέτοια. Στοπ! Όχι τόσο μαύρε, αγόρι μου. Θέλουμε όλες τις λεπτομέρειες, αλλά όχι με αυτές τις λέξεις. Να τα πεις, ρε αγόρι μου, αλλά με καλολογικά στοιχεία. Δηλαδή πώς? Να, δεν θα πεις γαμίσει, θα πεις ακατανόμαστη πράξη. Παραφύση να σέλγεν είναι από τον κόλο. Σοδομισμός. Τι είναι αυτό? Βρε, πες το εσύ κι ας το τι είναι τώρα. Α, έπρεπε να φέρετε ένα πιο έμπειρο. Αυτός δεν τζινάβει καθόλου. Συγγνώμη, πώς το λένε? Πεοθυλασμός. Το στόμα μου το πήρες. Μην έχεις άγχος, αγόρι μου. Προπαντός μην έχεις άγχος. Θέλουμε να μας κάνεις όλες τις καυτές περιγραφές, αλλά όχι με αυτές τις λέξεις. Βέβαια, μας παρακολουθούν και οι οικογένειες. Ακριβώς. Έχω πείρα εγώ. Έχω κάνει πολλές εκπομπές. Έχω πάει και στο Μικρούτσικο. Λοιπόν, πάμε! 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Δηλαδή, τι άλλο έγινε μεταξύ σας, Μάκη? Ακατανόμαστο. Μου κατέβασε το σλιπ και έκανε διάφορα. Έγλειψε, θύλασε. Και μετά, τι έγινε, Μάκη? Μετά έγινε σοδομισμός. Το ακούσατε και μόνοι σας. Έναντι ενός ευτελούς ποσού, ένας ευκατάστατος κύριος αποπλάνησε ένα αγνό λαϊκό αγόρι. Είναι λυπηρό. Και για πόσο καιρό συνέχισες αυτό το επάγγελμα, Μάκη? Βασικά 4 χρόνια. Αλλά μετά συχάθηκα με τους ανώμαλους και σταμάτησα. Μπράβο, παλικάρι μου. Είχες τη δύναμη. Χάρη στην κοπέλα μου πήρα τον ισιοδρόμο. Σήμερα είμαι ιδιωτικός υπάλληλος και σκοπεύουμε να παντρευτούμε. Σου αξίζει επιβράβευσης. Κάποιοι, λίγοι ίσως μπορούν να αντισταθούν στο εύκολο κέρδος. Εσείς, κυρία Κάτια, ποια είναι η δική σας οδύσσεια? Εγώ αγάπησα. Αγάπησα και πίστεψα σε έναν άνθρωπο που δεν άξιζε. Δηλαδή? Με συγχωρείτε, κύριε Αντώνη, αλλά όταν τα σκέφτομαι συγκινούμε. Είναι φυσικό. Είναι τραγικό. Να μπαίνει ένας άνθρωπος στη ζωή σου, να το βλέπεις αθεός, να του δίνεις την καρδιά σου και αυτός να την ποδοπατά. Τόσο πολύ πονέσατε. Όσο δεν φαντάζεστε, κύριε Αντώνη μου. Δεν ξέρετε τι σημαίνει να είναι ο άνθρωπός σου. Το στήριγμά σου. Και αυτός να σε βγάζει το κλαρί ο πούστης. Στοπ! Είπαμε όχι τέτοιες λέξεις, κυρία Κάτια μου. Είσαι και έμπειρη. Με συγχωρείτε, παρασύρθηκα πτωμένος μου. Ρε Γιώργο, έχω συνέχεια στην 3. Αντώνη, σε θέλουνε πάνω. Ναι, έρχομαι. Απόψε. Μάλιστα, μπορώ. Σε ποια περιοχή είστε? Κοιτάξτε, στοματικό 15.000. Ολοκληρωμένο 25.000. Special, ναι, κάνω. Έκανα χαστούκάκι, μπατσάκια στα κολομέρια, κάνα μπινελίκι να ανάψω τα αίματα. Να σου πω, πότε θα το δείξει για να ξέρω να είμαι εκεί? Δεν ξέρω να το προγραμματίζω το ρημάδι, το βίντεο. Έχεις πολύ ωραίο σώμα, το ξέρεις. Σκέφτομαι να γίνω μανακέν. Πολύ ωραία ιδέα. Κάνεις και μανακέν. Λέτε? Έχεις τίποτα φωτογραφίες? Έχω. Όχι επαγγελματικές, ένας φίλος μου τράβηξε, ερασιτεχνικά. Μπορείς να μου τις φέρεις? Το κάνω.